Viel Vergnügen mit der Gruppe Namaste aus Dülmen. Στην άλλη μεριά του κόσμου θα με περίμενες για να γυρίσω. Είχα κάνει ένα μεγάλο λάθος, θα με συγχωρούσες, θα μ' άφηνε. Είχα κάτι που με προβλημάτιζε, θα με βοηθούσες ή δεν θα αντέχες. Σου έλεγα ότι σ' αγαπώ, θα μου λέγες ότι μ' αγαπάς. Πέρναγαν σε σένα τα μάτια και σε ονειρευόμουνα και έπαιρνα το μαξιλάρι για τα άρωμα σου. Όσα ιδέες μέσα στο μυαλό μου, μια εικόνα δίπλα στο κρεβάτι και παίζα την ίδια μόνο ερώτηση. Πραγματικά έχεις Namaste aus Dülmen, Dankeschön. Die Lichter